Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς θα χρησιμοποιήσουμε το βιβλίο των αρχαίων ελληνικών της Β' Γυμνασίου με τον διαδραστικό πίνακα Smart Board. Καταρχήν πρέπει να βρούμε το βιβλίο και μάλιστα σε ηλεκτρονική μορφή PDF. Έτσι επισκεφτόμαστε την ιστοσελίδα του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, βρίσκουμε την περιοχή Αρχαία Ελληνικά Β' Γυμνασίου, επιλέγουμε τις σελίδες που μας ενδιαφέρουν και αποθηκεύουμε το αρχείο εφόσον το επιθυμούμε σε κάποια περιοχή στον υπολογιστή μας. Μέσα στην τάξη μπορούμε να ανοίξουμε το αρχείο PDF χρησιμοποιώντας το πρόγραμμα Adobe Reader, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα μεταξύ άλλων να διαλέξουμε σελίδα, όπως εδώ που πηγαίνουμε στη σελίδα 8. Στη συνέχεια θέλουμε να επισημάνουμε τα ρήματα μέσα στο κείμενο που βλέπουμε. Επιλέγουμε το εργαλείο του φωσφορίζοντα μαρκαδόρου και με το δάχτυλό μας τονίζουμε τις λέξεις που θέλουμε. Εδώ τα ρήματα. Ας πάμε τώρα σε μια άλλη σελίδα. Πρώτα κλείνουμε την επιφάνεια του μαρκαδόρου, εμφανίζουμε το πληκτρολόγιο και επιλέγουμε τη σελίδα 9, η οποία περιέχει αντιστοιχίσεις εκφράσεων στα αρχαία και τα νέα. Το εργαλείο της κουρτίνας μας επιτρέπει να κρύψουμε μέρος της σελίδας και να το εμφανίσουμε αργά-αργά ή με το ρυθμό που θέλουμε. Είναι αρκετά χρήσιμο. Όταν τελειώσουμε μπορούμε να το κλείσουμε με το χαρακτηριστικό Χ. Τώρα θα εξαφανίσουμε την μπάρα των εργαλείων του διαδραστικού πίνακα και θα πάμε στη σελίδα 12, όπου υπάρχουν κάποιες ασκήσεις με κενά. Αν νομίζουμε ότι τα γράμματα δεν φαίνονται καθαρά, μπορούμε πάντοτε να τα μεγεθύνουμε χρησιμοποιώντας τη λειτουργία Zoom. Από εδώ και πέρα μπορούμε να γράψουμε πάνω στα κενά με τον μαρκαδόρο του πίνακα, σαν να ήταν ένας κανονικός μαρκαδόρος. Σας ευχαριστούμε.